Ακούστε ψαρούκλες. Από σήμερα έβαζες στη πίεση, ρε. Και η μόνη παρηγοριά σου το τσιγάρο. Εγώ θα το κόψω όταν θα απολυθώ. Μπορεί και να το κόψεις. Ψαρούκλα, κοίτα, μην λες πολλά λόγια γιατί θα τα φας. Άκου ένα που σου λέω, ρε. Κάτι ξέρω κι εγώ. Ρε, στο στράτο, δύο πράγματα χρειάζεσαι, ρε. Το ένα από αυτά είναι τα τσιγάρα σου. Το άλλο ποιο είναι? Ο ραπτήρας σου, ρε. Άρχισα τις εξυπνάδες πάλι. Καλά ρε, στην πρώτη προόρεξη για κουβέντα έχεις ξεκόλα. Ξεκόλα που σου λέω. Καλά ρε, πάλι στραβό εκεί με δίκες εσύ. Χαρούγκλες, στις θέσεις σας και σβήστε τα τσιγάρα. Άντε ρε κακομοίρη, σιγά μη σου ξεφύγει καμιά τζούρα. Κύριε Πυροχή, αφού ξέρεις, όλοι γλύκαν στις τελευταίες τζούρες να πούμε. Λοιπόν, λόγος! Αγκύρο. Λόγος! Προσκύ! Ημιάναβος! Προσκύ! Αϊντε, έχανα να σηκώσει το ένα πόδι, βρωμάει τ' άλλο. Άρες παρήλες. Όπατες, τι έχουμε εδώ? Ναι, έχουμε χαρούλες. Έχουμε χαρούλες νέος. Ημιάναβος! Προσκύ! Για πέστε μου ψαρούγκλες, ποιος είναι ο εχθρός μας, μιλάτε ρε! Οι Τούρκοι! Οι Τούρκοι ρε, ο λοχαγός είναι. Κι αν σας δει έτσι χύμα, θα σας σκίσει. Θα μου τα ψάλει και εμένα. Κι αν μου τα ψάλει και εμένα, θα σας σκίσω κι εγώ. Θα σας δρέψω κακόμοιρα. Καταλάβατε ψαρούγκλες? Μάλιστα! Α, μπράβο. Η μία ανάπαυση. Ανάπαυση. Λόγος. Προσκύ. Η μία ανάπαυση. Προσκύ. Επιλογές πετσιτούκους παράδρος και καλοχαγές αναφέρω δύναμη λόγος 7, αποσπασμένη 20 παρά τους 7. Καλώς! Είμαι ανάπαυσης! Καλημέρα! Καλημέρα! Βλέπω ενισχύθηκε ο λόγος μας. Σας καλωσορίζω λοιπόν στρατιώτες στο λόγο και σας εύχομαι καλή παραμονή. Εσύ ο κοιτακτούλης τι κοιτάς? Είμαι όμορφος? Σ' αρέσω, σε μάθανε στο κέντρο να κοιτάς μόνο μπροστά σου την ώρα της αναφοράς. Πώς σε λένε? Μπέοσερ! Μπέοσερ! Κάτσε προσοχή και χαιρέτα όταν μου μιλάς, παιδί μου. Καλά, δεν τους μάθανε στο κέντρο να αναφέρονται. Αναφέρει σου, παιδί μου. Νεοσύλλεκτος στρατιώτης, τι λες, παιδί μου? Εσύ εδώ κοντεύεις να απολυθείς και μου λες νεοσύλλεκτος. Κανόνες να τους μάθεις να αναφέρονται. Τι καλιά είναι αυτά? Μου φαίνεται έτσι όπως πάμε από μάχημο τράγμα, θα κατατήσουμε κέντρο νεοσυλλέκτων εδώ πέρα. Και οι Τούρκοι απέναντι μας βλέπουνε σαν ξερολούκουμο. Άντε από εδώ! Θα φάμε να το πρωινό να πάρουμε αναφορά πάλι. Καμία άλλη από εδώ. Ακόμα δεν ήρθαν οι νέοι μας, παλιώσανε. Κοίτα χάλια! Τους ήταν εξήριστος. Αυτός είναι ασουλούποτος. Αυτός είναι αγιάλιστος. Και ο τρελός παρέας γελάει με τα χάλια μας εδώ πέρα. Φυσικά τα πουλάκια μου θα θέλουν και έξοδο τώρα που ήρθαν οι νέοι. 2 μέρες τις κράτησε όλοι παλιοί. Παλιοί, άκου παλιοί. Κανόνισε κακομοίρη να δω αυτό τα χάλια πάλι αύριο. Όλοι να είναι στην πένα και οι νέοι να ξέρουν να παρουσιάζονται. Θα σας φτιάξω με πουλάκια μου. Άντε λοιπόν, δεν θα απαντήσεις. Τώρα, μπορεί να ήταν λυκόμενα. Και την έχεις την κοπέλα να περιμένει. Φιλοχιά, τρέξει φτιάξα ένα καφεδάκι. 5 μέρες φυλακή επειδή διέκοψες την αναφορά και άλλες 5 μέρες κράτηση επειδή δεν απάντησες στο τηλέφωνο. Άψω από εδώ να μην τους βλέπω γιατί θα τους ρίξω στη φυλακή. Τα κακομαθημένα πλάσματα. Άντε λοιπόν, τι περιμένεις, πάρεις από εδώ.
Λόγος.